Φίλες και φίλοι του Sports News Greece, φίλες και φίλοι του Ολυμπιακού, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βίντεο που θα δούμε και θα σχολιάσουμε παρέα όλα τα τελευταία νέα γύρω από το ρεπορτάζ του Ολυμπιακού. Επιστρέφουμε μετά από κάποιες ημέρες απουσίας και επιστρέφουμε γιατί οι εξελίξεις στο ρεπορτάζ του Ολυμπιακού τρέχουν, οι αγωνιστικές υποχρεώσεις των Ερυθρόλευκων δεν σταματάνε και ο Ολυμπιακός δείχνει επιτέλους να μπαίνει σε μια τροχιά. Δείχνει να βάζει κάπως τα πράγματα στη σωστή θέση και να παίζει καλύτερο ποδόσφαιρο, να κάνει νίκες, να παίρνει τα αποτελέσματα που θέλει και δείχνει ότι από εδώ και πέρα ψάχνει την σταθερότητα που τον χαρακτηρίζει ώστε να δούμε ακόμη καλύτερο ποδόσφαιρο από την ομάδα του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, να δούμε πού το είχαμε αφήσει και να δούμε τι έγινε στο διάστημα που ήμασταν μακριά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ο Ολυμπιακός φυσικά έδωσε πριν από λίγες εβδομάδες το πολύ σπουδαίο παιχνίδι απέναντι στην Μπαρτσελώνα για την τρίτη αγωνιστική του UEFA Champions League, για την League Phase. Τρίτη αγωνιστική όπου ο Ολυμπιακός γνώρισε την πιο βαριά ως τώρα ήττα του με σκορ 6-1. Ένα σκορ που φυσικά δεν ακούγεται ωραίο, δεν τιμάει τον Ολυμπιακό να δέχεται 6 γκολ σε αγώνα Champions League. Γενικότερα δεν τιμάει τον Ολυμπιακό μια τέτοια εμφάνιση, αλλά χωρίς να θέλω να μπω στη διαδικασία να ψάξω δικαιολογίες και να συζητήσουμε τι θα μπορούσε να έχει γίνει καλύτερα σε εκείνο το παιχνίδι, απλά θα πούμε το εξής απλό, ότι ο Ολυμπιακός έχει δικαιολογημένα παράπονα και έχει λόγους να διαμαρτύρεται για την αντιμετώπιση που είχε από τον Ελβετό διαιτητή της αναμέτρησης. Έχει περάσει καιρός, οι Ερυθρόλευκοι έχουν αφήσει πίσω αυτή την αναμέτρηση, οπότε και εμείς δεν θα αναλωθούμε περισσότερο. Απλά θα πούμε ότι ο Ολυμπιακός έδειξε στο παιχνίδι απέναντι στην Μπαρτσελώνα ότι είναι ατρόμητος, ότι δεν πρόκειται να φοβηθεί καμία ομάδα στο φετινό ευρωπαϊκό του ταξίδι. Θα παίζει ανταγωνιστικά, θα ψάχνει τις ευκαιρίες του και θα ψάχνει ό,τι του αναλογεί. Δεν θα σεβαστεί υπερβολικά καμία ομάδα. Ο Ολυμπιακός όμως, και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, άφησε πίσω του αυτή τη βαριά ήττα πάρα πολύ γρήγορα και την άφησε πίσω του διότι ακολούθησε ένα πάρα πολύ σημαντικό ντέρμπι απέναντι στην ΑΕΚ, όπου ο Ολυμπιακός χρειαζόταν τη νίκη για πάρα πολλούς λόγους. Αφενός γιατί ήταν το πρώτο εντός έδρας ντέρμπι για την φετινή σεζόν και κυρίως γιατί ο Ολυμπιακός δεν είχε πείσει με την εικόνα του στα πρώτα ντέρμπι της σεζόν. Αναφέρομαι στα παιχνίδια με Παναθηναϊκό και ΠΑΟΚ. Είχε απολογισμό μια ισοπαλία και μια ήττα. Έψαχνε την πρώτη του νίκη, αλλά κυρίως έψαχνε μια καλή εμφάνιση και τη βρήκε την καλή εμφάνιση, τη βρήκε και την νίκη. Ο Ολυμπιακός κέρδισε πολύ πιο εύκολα από όσο δείχνει το τελικό 2-0 την ΑΕΚ στο Γιώργος Καραϊσκάκης. Ήταν ένα ξεκάθαρο μήνυμα προς πάσα κατεύθυνση ότι ο Ολυμπιακός θα παλέψει μέχρι τέλους και θα διεκδικήσει εννοείται μέχρι την τελευταία αγωνιστική το πρωτάθλημα. Κυνηγάει διαρκώς πλέον τον ΠΑΟΚ και δείχνει ότι μέχρι στιγμής είναι η μοναδική ομάδα που μπορεί να τον κοιτάξει στα μάτια. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος κέρδισε την ΑΕΚ, όπως είπα, πολύ πιο εύκολα από το τελικό 2-0. Ένα παιχνίδι που οι Ερυθρόλευκοι κυριάρχησαν από την αρχή ως το τέλος. Η ομάδα του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ, όπως είδαμε, δεν άφησε κανένα περιθώριο στην ΑΕΚ. Ο Ολυμπιακός έχασε και αρκετές ευκαιρίες, ειδικά στον πρώτο ημίχρονο θα μπορούσε να έχει πετύχει και περισσότερα τέρματα. Χτύπησε 2 φορές με Ελκαμπή και με Ντίτα Ρέμι, με τους 2 αρχισκόρες του, με τους 2 επιθετικούς του. Ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι αυτό, διότι ο Ολυμπιακός χρειαζόταν και την καλή εμφάνιση και το ρυθμό και τα γκολ και την νίκη και εννοείται και τον ενθουσιασμό και την υποστήριξη από τον κόσμο του, ο οποίος φυσικά γέμισε το Γιώργος Καραϊσκάκης. Με αυτή τη νίκη ο Ολυμπιακός, όπως είπαμε, έμεινε μόνος στη δεύτερη θέση, κυνηγάει τον ΠΑΟΚ, αναμένονται πολύ δυνατές μάχες. Ο Ολυμπιακός δείχνει, όπως είπα και στο ξεκίνημα του βίντεο, ότι ανακτά την σταθερότητα που έψαχνε και βρίσκει και πολύ καλή ψυχολογία με τέτοιου είδους νίκες. Οπότε αναμένουμε και τη συνέχεια, αναμένουμε το πώς ο Ολυμπιακός θα μπορέσει να διατηρήσει αυτό το πολύ καλό επίπεδο και τις καλές εμφανίσεις. Περνάμε και σε ακόμα ένα παιχνίδι το οποίο θέλουμε να σχολιάσουμε. Είναι το πιο πρόσφατο που είδαμε από την ομάδα του Ολυμπιακού. Είναι η αναμέτρηση για το κύπελο, για τη League Phase του κυπέλου Ελλάδος απέναντι στον Βόλο, στο Γιώργος Καραϊσκάκης. Ο Ολυμπιακός σκόρπισε την ομάδα της Θεσσαλίας με 5-0 σε ένα καταπληκτικό παιχνίδι όπου είχε 2 πολύ μεγάλους πρωταγωνιστές. Ο ένας είναι ο Ρόμαν Γιάρεμτσουκ, ο οποίος επέστρεψε στο βασικό σχήμα, πήρε πολύτιμο χρόνο συμμετοχής, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Ουκρανός έλειψε αρκετά μεγάλο διάστημα και χρειάζεται οπωσδήποτε ρυθμό και ανάσες για να μπορεί να βοηθήσει ακόμα περισσότερο τον Ολυμπιακό. Και σε αυτή του την επιστροφή στο βασικό σχήμα, ο Γιάρεμτσουκ σκόραρε 2 πάρα πολύ όμορφα γκολ. Υπενθύμησε σε όλους ότι ο Ολυμπιακός είναι πραγματικά πολύ τυχερός που έχει 3 τρομερούς επιθετικούς. Ελκαμπή και τα Ρέμι ξεκουράστηκαν στο παιχνίδι απέναντι στον Βόλο, αλλά κανένα πρόβλημα για τον Ολυμπιακό. Ανέλαβε ο Γιάρεμτσουκ
πέτυχε 2 πάρα πολύ όμορφα γκολ και βοήθησε τον Ολυμπιακό να επικρατήσει πάρα πολύ εύκολα σε αυτό το παιχνίδι. Ο άλλος πρωταγωνιστής της βραδιάς είναι ο Ζουλιάν Μπιανκόν, ο οποίος και αυτός πέτυχε 2 γκολ. Ένα σπάνιο φαινόμενο για τον Γάλλο αμυντικό, ο οποίος πέτυχε 2 πάρα πολύ όμορφα γκολ και αυτός και έδειξε ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση, μπορεί να βοηθήσει τον Ολυμπιακό, μπορεί να δώσει πολύτιμες ανάσες σε παίκτες όπως ο Πιρόλα και ο Ρέτσος που έχουν τραβήξει εννοείται πάρα πολύ μεγάλο κουπί, έχουν πολλά αγωνιστικά λεπτά στα πόδια τους. Επομένως ο Ολυμπιακός, εκτός από τη νίκη εχθές, κέρδισε και ορισμένους πρωταγωνιστές εν ώψη της πολύ απαιτητικής συνέχειας. Στα θετικά εννοείται και η assist που δίνει ο Στρεφέτσα, ο οποίος και αυτός πρέπει να βρει τα πατήματά του και θα χρειαστεί ρυθμό και αγωνιστικά λεπτά για να βρει τον περσινό καλό του εαυτό. Στα θετικά επίσης και τον γκολ του Γιαζίτσι, ο οποίος επέστρεψε στα γκολ και γενικότερα είχε μια πολύ καλή εμφάνιση. Εννοείται και η επιστροφή του Ροντινέη, ο οποίος δείχνει και αυτός να ξεπερνά τον τραυματισμό του, είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί ο Κωστίνια χρειάζεται ανάσες, χρειάζεται ξεκούραση ώστε να μπορέσει και εκείνος να καθαρίσει το μυαλό του και να βοηθήσει ακόμη περισσότερο τον Ολυμπιακό. Εννοείται και ο Μπρούνο Νιμαέτσι, και αυτός που αγωνίστηκε στη θέση του Απόντος Ορτέγκα για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι μετά τον ντέρμπι με την ΑΕΚ, δείχνει και εκείνος ότι κερδίζει την εμπιστοσύνη του με τη Λίμπαρ, ο οποίος βλέπει την ομάδα του σιγά σιγά να δένει, τους τραυματίες να επιστρέφουν και το ρόστερ να είναι ολοκληρωμένο και να μπορεί να δείξει την ποιότητά του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον Ολυμπιακό, διότι φυσικά υπάρχουν οι μάχες για τις εγχώριες διοργανώσεις, πρωτάθλημα και κύπελλο. Ο Ολυμπιακός θέλει εννοείται να υπερασπιστεί τα σκύπτρα του και στις δύο διοργανώσεις και υπάρχουν και οι υπόλοιπες αναμετρήσεις για το Champions League. Ο Ολυμπιακός θα ψάξει μέχρι τέλους εννοείται τις όποιες ελπίδες έχει για να προκριθεί στην επόμενη φάση, να βρεθεί δηλαδή στις 25 καλύτερες ομάδες της διοργάνωσης. Πάμε λίγο τώρα να δούμε το πρόγραμμα του Ολυμπιακού στο επόμενο διάστημα. Οι ερυθρόλευκοι, οι οποίοι έχουν μπροστά τους σημαντικές αναμετρήσεις, όπου πρέπει να συνεχίσουν στην ίδια απόδοση, αρχής γενομένης από το σαββατιάτικο παιχνίδι πρωταθλήματος με τον Άρη στο Γιώργος Καρεσκάκης, μια πάρα πολύ σημαντική αναμέτρηση. Ο Άρης είναι μια ομάδα που παραδοσιακά δυσκολεύει τον Ολυμπιακό, ειδικά όταν αγωνίζονται στη Θεσσαλονίκη. Στο Γιώργος Καρεσκάκης έχει καλύτερη παράδοση ο Ολυμπιακός, είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό για την ομάδα του Χρυσόλης με τη Λίμπαρ, καταλαβαίνετε, να κερδίσει το παιχνίδι, να μείνει σε απόσταση αναπνοής μόλις 1 βαθμού από τον πρωτοπόρο ΠΑΟΚ και φυσικά να συνεχίσει και τις πολύ καλές εμφανίσεις. Το θέμα ποιο είναι όμως, ότι την επόμενη εβδομάδα επιστρέφει στο Champions League Ολυμπιακός, επιστρέφει και στο Γιώργος Καρεσκάκης μετά τα 2 συνεχόμενα εκτός έδρας παιχνίδια με Arsenal και Μπαρτσελώνα. Ο Ολυμπιακός επιστρέφει στο Γιώργος Καρεσκάκης για την 4η αγωνιστική της League Phase, σε ένα παιχνίδι τελείως διαφορετικό από τα προηγούμενα, καθώς υποδέχεται την Eindhoven, την Ολλανδική Eindhoven, η οποία εντυπωσίασε την προηγούμενη εβδομάδα με την νίκη της με 6-2 απέναντι στην Νάπολη στην Ολλανδία. Ένα απίστευτο αποτέλεσμα που νομίζω κανένας δεν περίμενε. Ο Ολυμπιακός πρώτα πρέπει βέβαια να σκεφτεί τον Άρη, το έχουμε ξαναπεί. Μόνο αν πηγαίνει παιχνίδι με παιχνίδι μπορεί να ελπίζει στην φετινή πολύ απαιτητική του χρονιά. Ωστόσο, σίγουρα όλοι σκέφτονται πως το παιχνίδι με την Eindhoven είναι πολύ κρίσιμο, διότι πλέον δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Η Eindhoven σίγουρα δεν είναι ούτε Μπαρτσελώνα ούτε Arsenal. Ο Ολυμπιακός έχει την ποιότητα, έχει το ρόστερ, έχει τη δυναμική, έχει την έδρα, μπορεί να την κερδίσει και μπορεί να αναστήσει εντός εισαγωγικών, να αναζωογονήσει τις ελπίδες του για πρόκριση στην επόμενη φάση. Θα τα δούμε και στη συνέχεια όμως αυτά. Έχουμε μπροστά μας ημέρες για να επικεντρωθούμε στο παιχνίδι απέναντι στην Eindhoven. Προτεραιότητα για τον Ολυμπιακό είναι το παιχνίδι με τον Άρη, να συνεχίσει τις νίκες στο πρωτάθλημα και να μείνει κοντά στον πρωτοπόρο ΠΑΟΚ, και από εκεί και πέρα θα δούμε και πώς θα προετοιμαστεί η ομάδα κατάλληλα για το παιχνίδι απέναντι στους Ολλανδούς. Αυτά λοιπόν από εμάς. Επιστρέψαμε, όπως σας είπαμε, κανονικά στο πρόγραμμά μας με τα βίντεο, με την ενημέρωσή σας γύρω από το ρεπορτάζ του Ολυμπιακού. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, πατήστε το κουμπί του subscribe και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα μας βίντεο. Και εννοείται κάτω στα σχόλια μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε, ό,τι σας ενδιαφέρει γύρω από τον Ολυμπιακό, τι θέλετε, την άποψή σας για την ομάδα και ό,τι άλλο θέλετε, ώστε να το συζητήσουμε σε επόμενα επεισόδια. Αυτά από εμάς, θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο.